Λοιπόν, πάμε να συνομιλήσουμε με τον κύριο Μαυρουδέα, ο οποίος είναι καθηγητής πολιτικής οικονομίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Αν τα λέω καλά. Καλό απόγευμα, κύριε Μαυρουδέα. Τι κάνετε? Καλό απόγευμα, Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Μακεδονίας, είπα Θεσσαλονίκη. Έχετε απόλυτα δίκιο. Κύριε Μαυρουδέα, ξέρω ότι γυρίσατε πρόσφατα από την Ευρώπη, από το εξωτερικό. Οπότε νομίζω ότι θα έχετε μια καλύτερη εικόνα να μας πείτε για το τι συμβαίνει. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μια δύσκολη μέρα, όπου οι δημοσιογράφοι δεν μπορούμε εύκολα να αντλήσουμε πληροφόρηση, διότι δεν καταλαβαίνουμε πραγματικά τι έχει συμβεί και πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν είναι πράγματι δύσκολες αυτές τις μέρες, γιατί συνήθως ό,τι βγαίνει δημόσια στον τύπο ή με διαρροές σήμερα είναι τα χθεσινά νέα. Οι εξελίξεις έχουν πολύ γρήγορα. Πρώτον. Και δεύτερον, όλες οι πλευρές αυτού το παιχνίδι, κατά την ταπεινή μου γνώμη, παραπληροφορούν συστηματικά. Άρα είναι πράγματι δύσκολο να βγάλει κανείς μια άκρη σε αυτό το κουβάρι. Αν προσπαθούσε όμως να τα βάλει κανείς τα πράγματα σε μια σειρά, θα μπορούσε να πει τα εξής. Πρώτον, γίνεται φανερό ότι άλλος δρόμος εκτός από το δρόμο των μνημονίων μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι εφικτός. Τα περιθώρια για ούτε ρήξεις αλλά ούτε υποταγή είναι πολύ καλά να λέγονται. Αυτή η γραμμή την υποστήριξε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ, την ψήφισε ο ελληνικός λαός κατά πλειοψηφία, αλλά αποδεικνύεται ότι είναι ανέφικτη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι ένα κατασκεύασμα το οποίο είναι φιλικό προς τους λαούς, ιδιαίτερα τους λαούς χωρών σαν τη δικιά μας. Είναι άτεγκτη σε αυτό. Δημοκρατικές διαδικασίες της γράφης στα παλαιότερα των υποτιμάτων της, το έχει αποδείξει και στο παρελθόν, το ξανααποδεικνύει και τώρα. Δομείται στη βάση ισχυρών συμφερόντων που θα επιβάλλουν με το καλό ή με το ζόρι τις επιλογές τους, ή τουλάχιστον έτσι προσπαθούν. Το να προσπαθείς μέσα στα πλαίσια της να αποφύγεις αυτό το δρόμο αποδεικνύεται ότι είναι ανέφικτο. Έτσι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ πρακτικά, εγκλωβισμένη στις αντιφάσεις, στις ψευδαισθήσεις της για ένα δρόμο φιλολαϊκό μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σύστηκε σε μια διαπραγμάτευση, αναγκάστηκε να αποδεχθεί το πλαίσιο του μνημονίου, γιατί ουσιαστικά μιλάμε για την πέμπτη αξιολόγηση, και αυτό πλέον είναι σαφές. Αναγκάστηκε να αποδεχθεί όλες τις παραμέτρους και τη λογική αυτού του σχεδίου, τη λογική των πρωτογενών πλεονασμάτων, τη λογική ότι ουσιαστικά αφού δεν μπορούμε να τα πάρουμε από αλλιώς, θα τα πάρουμε από τα συνήθεια υποζύγια, δηλαδή τους μισθωτούς και τους εργαζόμενους. Και με αυτή την έννοια θεώρησε ότι κάποια στιγμή θα είχε έναν αξιοπρεπή έστω συμβιβασμό, αξιοπρεπή με την έννοια ότι δεν θα εξευτελιζόταν εντελώς, θα εξευτελιζόταν λίγο, και από ό,τι φαίνεται στο παραένα οι θεσμοί, η Τρόικα δηλαδή, οι ηγεμόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης κάνουν τον πιο σκληρό εκβιασμό. Τα θέλουν όλα και τα θέλουν τώρα. Κύριε Μαυρουδέα, είπατε λίγο πριν ότι έχει ηρθεί σε έναν εξευτελισμό η κυβέρνηση. Υπάρχει όμως, και το ρωτάω και σε καλεσμένους μας πάντα, η αίσθηση ότι υπάρχει μια διαπραγμάτευση και δύο πλευρές. Τελικά οι θεσμοί έχουν υποχωρήσει πουθενά σε αυτή τη διαπραγμάτευση, έχουν βάλει νερό στο κρασί τους? Κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχει μια διαπραγμάτευση, αλλά είναι μια διαπραγμάτευση αδιέξοδη. Αν διαφέρει κάτι η σημερινή κυβέρνηση από την προηγούμενη, ήταν ότι η προηγούμενη κυβέρνηση έλεγε προκαταβολικά ναι, και γι' αυτό το πλήρωσε στις εκλογές. Αυτή η κυβέρνηση είναι καινούρια, δεν μπορεί να πει το ίδιο εύκολα προκαταβολικά ναι, ενδέχεται και να μην το θέλει, αλλά οι προθέσεις είναι το τελευταίο πράγμα που μετράνε σε τέτοια πράγματα. Προσπαθεί επομένως να αποφύγει το πικρό ποτήρι της προηγούμενης. Με αυτή την έννοια προσπαθεί να αποφύγει περικοπές σε συντάξεις εδώ και τώρα και έμεσες αλλά σαφείς περικοπές σε μισθούς εδώ και τώρα. Αυτό το οποίο οι θεσμοί, για να χρησιμοποιήσω αυτό το γελίο όρο, έχουν αποδεχθεί είναι το εξής. Να υπάρξει μια μείωση των πρωτογενών πλεονασμάτων για λόγους καθαρά πρακτικούς. Ξέρουμε ότι ο σχεδιασμός δεν βγαίνει ούτε για φέτος ούτε για τις επόμενες χρονιές. Ουσιαστικά ο σχεδιασμός ήταν παράλογος ευθύς εξ αρχής, αυτού του ύψους
τα πρωτογενή πλεονάσματα δεν είναι εφικτά πουθενά. Το ξέρανε, τώρα είναι και πραγματικότητα. Δηλαδή ο στόχος για το πλεόνασμα φέτος δεν πρόκειται να πιαστεί, είναι σαφές. Με αυτή την έννοια, από το να κάνουν ένα σχέδιο που δεν περπατάει, σου λέει ωραία, φέτος θα σου δώσουμε έστω και 1% πλεόνασμα, πρωτογενές πλεόνασμα να έχεις επιτύχει, θα πάμε με πιο χαμηλά τα πρωτογενή πλεονάσματα των επόμενων 2 χρόνων, γιατί μέχρι εκεί είναι οι εκπτώσεις, αλλά αυτό είναι ένα σωρευτικό κόστος που πρέπει να βγει παρακάτω. Ο λογαριασμός είναι ο ίδιος, απλά τον ετεροχρονίζουμε. Με αυτή την έννοια έχουν το σχέδιό τους, είναι δεδομένο το σχέδιό τους, είναι αυτό που θα λέει ο λαός μας και το καρπούζι δικό τους και το μαχαίρι. Ναι, λογικό από τη στιγμή που μας δανείζουν, έτσι δεν είναι κύριε Μαυρουδέα, από τη στιγμή που μας δανείζουν, είναι λογικό. Να ρωτήσω λίγο κάτι για να καταλάβω. Μισό λεπτό να πω κάτι. Από τη στιγμή που μας δανείζουν, αλλά εδώ μπορεί και να ισχύει, κατά τη γνώμη μου ισχύει αυτό, εκεί που μας προστάγανε μας πήρανε και το βόδι. Γιατί πρώτον, το σχήμα του δανεισμού, ευθύς εξ αρχής, και πριν το μνημόνιο, αυτή η εισρωή κεφαλαίων από τη Δύση στην Ελλάδα, που πανηγύριζαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Ήταν ουσιαστικά μια εισρωή κεφαλαίων που σε έκανε δέσμιο τους, σε δανείζανε για να αγοράσεις τα προϊόντα σου και συγχρόνως να διαλύσεις την οικονομία σου. Και το καταφέραμε πολύ καλά. Δεν σου κάνανε χάρη στον εαυτό τους κάνανε. Δεύτερον, ο δανεισμός είναι ένας από τους βασικούς μοχλούς με τους οποίους σε κρατάνε εσαΐ όμηρο. Και αυτός είναι και ο στόχος τους. Το ξέρουν πολύ καλά και γι' αυτό δεν πρόκειται να το εγκαταλείψουν. Μάλιστα. Κύριε Μαυρουδέα, το βάζετε σε ένα άλλο πλαίσιο που έχει ενδιαφέρον. Θέλετε να πείτε δηλαδή, για παράδειγμα, ότι η Ευρωπαϊκή Οικονομική Ενοποίηση είχε μία στόχευση, ότι οι μεγάλες χώρες, οι οποίες έχουν και μία βιομηχανική παραγωγή, μέσα από το ενιαίο νόμισμα έδωσαν βεβαίως φθηνά τα προϊόντα τους, μας έδωσαν πάρα πολλά χρήματα. Αλλά εδώ πέρα τώρα η ευθύνη είναι αποκλειστικά σε αυτούς. Δηλαδή τώρα εγώ αναρωτιέμαι, εμείς ως έθνος δεν έχουμε καμία ευθύνη, ή η πολιτική μας ηγεσία δεν έβλεπε κανένας που πάμε? Βεβαίως υπάρχουν ευθύνες στα κόμματα τα κυβερνητικά των προηγούμενων σίγουρα δεκαετιών, αλλά ενδεχομένως και τα τωρινά στο βαθμό που ακόντες ακολουθούν τον ίδιο δρόμο, γιατί ήταν προδιαγεγραμμένος αυτός ο δρόμος. Ήταν γνωστό από τη στιγμή που μπαίνεις στο δρόμο της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης ότι θα πας για εκεί. Είναι ένας λαβύρινθος που υπάρχει ο Μινόταυρος και δεν υπάρχει η Αριάδνη. Δεν έχεις ελπίδα σωτηρίας. Ξαναέρχονται στην επιφάνεια τώρα κάτι κείμενα του 60 της ΕΒΑ για λάκκο των Λεόντων και φαντάζομαι προφητικά για το σήμερα. Δεν ήταν βαθιστόχαστα κείμενα. Ήταν πολύ απλά και πολύ ρεαλιστικά. Επίσης, αν παρακολουθήσει κανείς τη συζήτηση στη δεκαετία του 80. Επίσης εκεί είχε περιγραφεί εξαιρετικά καθαρά το ποια θα ήταν η πορεία. Και όμως αυτή την πορεία πήγαμε. Για ποιο λόγο? Γιατί οι ελληνικές ελίτ, πολιτικές και οικονομικές, είχαν συμφέρον από αυτό. Η χώρα όμως και ο λαός δεν είχαν συμφέρον από αυτό και αυτοί το πληρώνουν τώρα. Μάλιστα. Αντιλαμβάνομαι τι θέλετε να πείτε. Ωστόσο, θέλω λίγο τώρα να κάνουμε μια εξαίρεση. Η Ελλάδα είναι η μόνη, όπως όλα δείχνουν, που δεν μπορεί να προσαρμοστεί σε ένα πρόγραμμα το οποίο το ακολούθησαν και άλλες χώρες. Σας ρώτησα και στο παρελθόν. Απλά θέλω λίγο να το πλουστεύσω. Αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ζητάει, ας το πούμε, σου λένε οι Ευρωπαίοι, ζήσε με αυτά που παράγεις. Εμείς δεν μπορούμε να παράξουμε τίποτα αυτή τη στιγμή, δεν παράγουμε τίποτα. Και εμείς τους λέμε, για παράδειγμα, ότι να γίνουν πάλι προσλήψεις από τους άδικα απολυμμένους στο δημόσιο τομέα. Η κυβέρνηση νομίζω δεν την ενδιαφέρει καθόλου ο ιδιωτικός τομέας αυτή τη στιγμή, τον οποίον αν περάσουν αυτά τα μέτρα πραγματικά θα δημιουργήσει μεγαλύτερο πρόβλημα στον ιδιωτικό τομέα. Και αναρωτιέμαι εγώ τώρα, εύλογα, σωστό οι δανειστές είναι να θέλουν να διασφαλίσουν τα χρήματά τους, γιατί προφανώς μας έχουν αγοράσει το χρέος αυτή τη στιγμή και το εξυπηρετούν, έτσι δεν είναι, με τα χρήματα τα οποία μας έχουν δώσει. Ή κάνω λάθος κάπου εδώ, κύριε καθηγητά? Δεν είναι ακριβώς έτσι. Τυπικά έτσι έχουν κάνει. Δεν έχουν χάσει φράγκο μέχρι τώρα και ήταν μάλιστα δημόσια δήλωση αυτή του Σόιμπλε στην Bundestag πριν από κάτι μήνες. Ίσα ίσα είναι κερδισμένοι από αυτό. Δεν έχουν χάσει λεφτά και ούτε προβλέπεται να χάσουν. Και επίσης, άρα δεν μας κάνουν χάρη εκεί. Πρώτον. Και δεύτερον, το ότι οι άλλες χώρες βγήκαν από τα μνημόνια, κρατήστε ένα μικρό καλάθι.
δεν είναι έτσι απλό, ούτε η υπόθεση της Πορτογαλίας. Της Κύπρου. Η υπόθεση της Κύπρου φαίνεται να έχει λήξει, αλλά η Κύπρος είναι μια μικρή οικονομία και υπήρχαν πάρα πολλά λεφτά κρυμμένα στο στρώμα ή αλλού. Της Κύπρου μπορεί, αν και κανείς ακόμα δεν ξέρει. Αλλά για τις άλλες χώρες δεν είναι καθόλου καθαρό και επίσης εκτός από τις άλλες χώρες υπάρχει πάντα ο ελέφαντας πίσω από τις παπαρούνες, δηλαδή η Ιταλία, και στην περίπτωση της Ιταλίας ξέρουμε καλά ότι ουσιαστικά πάει αυτή τη στιγμή να περάσει ένα μνημόνιο χωρίς να λέγεται μνημόνιο. Και γι' αυτό η κυβέρνηση Ρέντσι έχει τα προβλήματα τα οποία έχει. Το ίδιο ισχύει επίσης και για την Ισπανία, δεν έχει μπει ποτέ σε μνημόνιο. Τυπικά ουσιαστικά είναι σε ένα πλαίσιο μνημονιακό και ο λόγος είναι ότι ούτε η Ισπανία ούτε η Ιταλία μπορούν να μπουν σε μνημόνιο. Δεν υπάρχουν τα λεφτά για να δανειστούν. Άρα με αυτή την έννοια το πρόβλημα στην Ευρωζώνη δεν έχει λήξει. Κάνανε μια διαχείριση του πολιτική και λίγο επικοινωνιακή. Λύστε μου λίγο με αυτό όμως, στο τελευταίο ζήτημα όμως που βάλατε, το αν παράγουμε ή δεν παράγουμε, παράγουμε πράγματα, δεν παράγουμε αυτά που θα έπρεπε για την οικονομία μας, παράγουμε αυτά που χρειάζονται πανευρωπαϊκοί και πολυεθνικοί όμιλοι, και αυτό έγινε εξαιτίας της ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ενοποίηση. Και όσο και ο δρόμος της αναδιάρθρωσης που επιβάλλουν οι ηγεμόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ο ίδιος και χειρότερος. Δηλαδή ουσιαστικά να γίνουμε μια χώρα φθηνών περιουσιακών στοιχείων, φθηνού εργασιακού κόστους, που θα συναγωνίζεται σε κόστος περιουσιακών στοιχείων, σε αξία περιουσιακών στοιχείων και ύψος μισθών τις άλλες βαλκανικές χώρες, δηλαδή τη Ρουμανία και τη Βουλγαρία, σε έναν αγώνα προς τον πάτο. Το είπε πολύ κοινικά, όπως διέρευσε πλέον δημόσια ο κύριος Τόμψεν. Είσαστε μια βαλκανική οικονομία, η Βουλγαρία έχει αυτούς τους μισθούς, η Ρουμανία έχει αυτούς τους μισθούς. Εσείς τι θέλετε παραπάνω, δεν γίνεται. Μάλιστα. Εξηγήστε μου λίγο. Λένε οι δικοί μας από την κυβέρνηση ότι ζητάνε περισσότερες περαιτέρω μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις. Βγαίνει η Κομισιόν και λέει οι θεσμοί δεν ζήτησαν περικοπές σε μισθούς και συντάξεις. Τι γίνεται τώρα εδώ, δηλαδή, τι ζητάει μια πλευρά, τι απαντάει η άλλη, γιατί δεν καταλαβαίνουμε. Κοιτάξτε, και από τις δύο πλευρές υπάρχει αυτό που λένε οι πιτσιρικάδες στο διαδίκτυο τρολάρισμα, σε διαφορετικά επίπεδα. Κοιτάξτε να δείτε, είναι σαφές ότι η Τρόικα ζητάει περικοπές σε μισθούς και συντάξεις. Τις συντάξεις είναι σαφές. Θέλει να εφαρμοστεί άμεσα η ρήτρα μηδενικού ελλείμματος που είχε υπογράψει το Μέιλ Χαρτούβελη. Αυτό σημαίνει άμεσα περικοπές στις συντάξεις, πρώτον. Δεύτερον, στους μισθούς σημαίνει έμεσα μέσω της μείωσης του λεγόμενου μισθολογικού κόστους, που όμως καλύπτει πάρα πολλά πράγματα. Σήμερα στο δημόσιο, σε πάρα πολλές δουλειές πληρώνεις για κάμποσα πράγματα από την τσέπη σου. Ενώ είναι υπηρεσιακές ανάγκες, οι οποίες θα έπρεπε να καλύπτονται από εκεί. Συνέδρια, πολλές φορές έχει τύχει σε συναδέλφους και σε μένα προσωπικά να πληρώσω από την τσέπη σου. Ενώ υποτίθεται καλύπτονται από το πανεπιστήμιο. Έτσι. Επομένως όλα αυτά είναι έμεσες μισθολογικές μειώσεις που περνάνε με διάφορους τρόπους και που υπάρχουν στο πρόγραμμα. Επίσης, σε αυτό που είπατε πριν, ότι δεν αφορά τον ιδιωτικό τομέα, σαφώς αφορά και τον ιδιωτικό τομέα, πώς από το γενικότερο εργασιακό περιβάλλον. Κοιτάξτε, ο ιδιωτικός τομέας ήταν σε χειρότερη θέση πριν την κρίση από το δημόσιο. Από την άποψη πια, από την άποψη της ασφάλειας εργασίας και των μισθών, της εργασιακής ασφάλειας και των μισθών. Βεβαίως, αλλά το ότι ήταν καλύτερα ο δημόσιος τομέας λειτουργούσε και λίγο σαν άγκυρα για το πόσο χαμηλά μπορούσε να πέσει ο δημόσιος τομέας. Αυτή η συσχέτιση συνεχίζει να υπάρχει, αν και πλέον και ο δημόσιος τομέας έχει πέσει δραματικά. Δηλαδή καινούργιοι εργαζόμενοι που μπαίνουν στο βαθμό που μπαίνουν με εκτρές συνθήκες και εκτρές αμοιβές. Γιατί, κύριε Μαυρουδέα, στον ιδιωτικό τομέα με τι συνθήκες μπαίνουν? Επίσης, αλλά αυτό το οποίο ήθελα να πω είναι ότι η διάκριση πλέον δημόσιου και ιδιωτικού τομέα αρχίζει να γίνεται
περίπου αδιάφοροι, αν εξαιρέσει κανείς ότι οι απολύσεις δεν είναι εύκολες ακόμα στο δημόσιο τομέα. Σωστό. Για να μην σας καθυστερώ, ένα τελευταίο ερώτημα. Πάμε λίγο στην επόμενη μέρα, κύριε Μαυρουδέα. Ακούγονται κάποια σενάρια Brexit. Θεωρείτε ότι είναι εφικτό αυτό το σενάριο, το επεξεργάζεται? Μάλιστα, διαβάζω εδώ στα site τύπου Ισλανδίας η πτώχευση της χώρας. Πιστεύετε ότι χάνουμε χρόνο? Όλοι λένε ότι κάθε μέρα που περνάει μεγαλώνει ένα δημοσιονομικό κενό, μεγαλώνει αυτή η τρύπα του χρέους, οπότε λοιπόν θα το πληρώσουμε εμείς από την τσέπη μας. Αναρωτιέμαι πού θα τα βρούμε τα χρήματα, ή συμφέρει τους θεσμούς να χρωστάμε για πάντα? Ένα ερώτημα. Και δεύτερον, τι εναλλακτικές έχει αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση? Κοιτάξτε, τους θεσμούς τους συμφέρει σαφώς να χρωστάμε για πάντα. Γιατί έτσι περνάνε με την απειλή του χρέους, περνάνε τις λεγόμενες μεταρρυθμίσεις, δηλαδή την αναδιάρθρωση της ελληνικής οικονομίας, έτσι ακριβώς όπως αυτοί τη θέλουν, και άρα τη διείσδυση των δικών τους κεφαλαίων και ουσιαστικά την απεικιοποίηση αυτής της χώρας. Τώρα, το Brexit θα έπρεπε να έχει γίνει εδώ και καιρό. Θα πει κανείς κάλλιο αργά παρά ποτέ. Βεβαίως έχει προϋποθέσεις, δεν μπορεί να είναι σαν της Ισλανδίας, γιατί η Ισλανδία αφορούσε τράπεζες, ενώ στην Ελλάδα το πρόβλημα δεν είναι στις τράπεζες, κυρίως είναι δευτεροβόντως στις τράπεζες, άρα είναι απολογική αυτή η τοποθέτηση. Κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να σηκωθούμε να φύγουμε από αυτό το λάκκο των λεόντων, όπως πολύ εύστοχα έλεγε η Εύα πριν από τη δικτατορία, που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι μόνο από την Ευρωζώνη, αλλά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχουμε κανένα λόγο να είμαστε εκεί μέσα και να δεσμευόμαστε με όλα αυτά τα ωραία που περνάνε. Ναι, αλλά κύριε Μαυρουδέα, τι θα συμβεί? Δεν το λένε τι θα συμβεί. Δεν είναι τόσο ανώδυνο το να φύγουμε, νομίζω. Να σας πω, καθόλου ανώδυνο δεν είναι, θα έχει κόστος. Το κόστος όμως που θα υπάρχει θα είναι μικρότερο από την παρατεταμένη αιμορραγία που επιβάλλουν τα μνημόνια. Η ελληνική οικονομία έχει χάσει ήδη το 26% της και με τα μέτρα που ζητάνε οι εταίροι μας σε εισαγωγικά προβλέπεται να χάσει άλλο ένα 10-12 με τέτοια μέτρα. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά ξεπερνάς σχεδόν το 40% της οικονομίας σου. Βάλτε το σε αντιστοίχηση. Τι θα σήμαινε το να σηκωθείς να φύγεις από αυτό το λάκκο το λέω? Να το πω λίγο απλά, κύριε Μαυρουδέα, να το πω λίγο απλά. Την επόμενη μέρα λοιπόν ουσιαστικά όλα τα προϊόντα τα οποία τα εισάγουμε, γιατί τα περισσότερα εισάγουμε, θα έχουν μια τεράστια τιμή. Όχι. Εδώ είναι μια λαθροχειρία που γίνεται. Δεν εισάγουμε τα περισσότερα πράγματα. Εισάγουμε πάρα πολλά, που όμως πολλά από αυτά μπορούμε να τα υποκαταστήσουμε εγχωρίως. Άμα θέλουμε και μπορούμε. Δεν θα το κάνει αυτό η ιδιωτική πρωτοβουλία, μπορεί να το κάνει όμως η ο δημόσιος βραχίωνας, στο βαθμό που έχει τη λαϊκή στήριξη. Πρώτον. Δεύτερον, εισάγουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι εντελώς άχρηστα. Αυτά θα κοπούν, τουλάχιστον για ένα σημαντικό διάστημα. Και δεν εξαρτάται η επιβίωση αυτής της χώρας και αυτού του λαού από αυτά τα πράγματα. Το αν θα εισάγονται Porsche ή Mercedes δεν είναι σημαντικό για αυτή τη χώρα. Ναι. Αυτό που θα χρειαστεί να εισάγεις είναι μια σειρά ενδιάμεσες ροές, δηλαδή αγαθά, προϊόντα που χρειάζεσαι για να παράγεις εδώ άλλα προϊόντα. Εκεί θα υπάρχουν κάποια προβλήματα, υπάρχουν και μπορούν να υπάρξουν και σχέδια και πολιτικές για το πώς θα μειώσεις στην αρχή αυτό το κόστος και στη συνέχεια θα αντικαταστήσεις εντελώς αυτές τις εισαγωγές ή θα τις εξομαλύνεις. Υπάρχουν τρόποι, είναι πασίγνωστα πράγματα. Αυτά στην οικονομική, πολιτική και στη διεθνή εμπειρία δεν είναι η πρώτη χώρα που θα το κάνει, ούτε η τελευταία. Και με αυτή την έννοια είναι και λίγο τρομολαγνία όταν βγαίνουν διάφοροι δημόσιοι, πώς να το πω, σχολιαστές και λένε ότι θα έχει καταστροφή. Πάρα πολλές χώρες το έχουν κάνει αυτό και δεν καταστραφήκαν καθόλου. Ίσα ίσα οι περισσότερες από αυτές ισορροπήσαν μετά. Το παράδειγμα της Αργεντινής είναι χαρακτηριστικό. Μάλιστα. Κύριε Μαυρουδέα, θεωρείτε ότι μέσα στον Ιούνιο θα καταλήξουμε? Δεν υπάρχει άλλος χρόνος, έτσι δεν είναι? Δηλαδή πρέπει να πάρθουν οι αποφάσεις μέσα στις επόμενες μέρες, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε να δείτε. Κανονικά υπό φυσιολογικές συνθήκες και με αυτά που λεγόντουσαν ένθεν κακήθεν και από τις δύο πλευρές αυτής της αδιέξοδης διαπραγμάτευσης, της αδιέξοδης για τη χώρα και για το λαό, ουσιαστικά το καμπανάκι της λέξης θα έπρεπε να έχει ήδη χτυπήσει.
Φαίνεται όμως ότι ακόμα και από την πλευρά των εκβιαστών, δηλαδή της Τρόικας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συνεχώς υπάρχει μια παράταση χρόνου. Στην αρχή ήταν ότι θα έπρεπε να έχει λήξει πρώτες εβδομάδες του Ιουνίου. Τώρα πάει 18, μετά πάει τέλη Ιουνίου. Μετά μπορούμε να συζητήσουμε κάτι ενδιάμεσο. Συνεχώς παίζεται ένα παιχνίδι της γάδας και του ποντικού σε αυτό το πράγμα. Αυτό δείχνει ότι πρώτον η Ευρωπαϊκή Ένωση κατά βάση δεν θέλει στηρίξη. Είναι βολεμένη με το ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν την προωθεί. Μάλιστα. Και άρα αυτό δείχνει και τι θα έπρεπε να κάνει ο λαϊκός παράγοντας, οι δυνάμεις που προτάσουν το καλό του λαού και της χώρας σε αυτόν τον τόπο, πέρα από διλήμματα και ευρωλαγνίες που κυριαρχούν στις πολιτικές ελίτ. Αυτό που θα έπρεπε να κάνει, θα έπρεπε να έχει κάνει την έξοδο ήδη. Η ρήξη τώρα να τελειώνει. Αυτοί έχουν να χάσουν πολύ περισσότερα πράγματα από αυτό, αντί να είναι να επιβάλλονται και να κουνάνε το δάχτυλο με αυτόν τον τρόπο. Την επόμενη μέρα θα ήταν σε πολύ χειρότερη θέση τόσο στις χώρες τους, όσο και συνολικά μέσα στην Ευρώπη. Και να το εκλαϊκεύσουμε, κύριε Μαυρουδέα, όταν έχουμε φτάσει στο σημείο πλέον να αγωνιούμε αν θα μπορέσουμε να πληρώσουμε τις ΔΕΚΟ, το ρεύμα ή το τηλέφωνο, εντάξει, σε τελική ανάλυση αρχίζω και σκέφτομαι μόνο για αυτά πλέον ζούμε. Οπότε αν δεν έχεις χρήματα, τι έχεις δραχμή, ας το πούμε, τι έχεις ευρώ. Το ζήτημα είναι να έχει ο καθένας και ένα χωράφι, δεν μπορεί να καλλιεργήσει τίποτα, γιατί δεν το βλέπω καλά τα πράγματα. Δηλαδή, ιδιαίτερα στα μεγάλα αστικά κέντρα. Εμείς εδώ στην περιφέρεια, εντάξει, δεν θα πεινάσουμε τόσο πολύ ίσως. Κοιτάξτε, συνήθως τα βάρη μιας προσαρμογής τα παίρνουν συνήθως περισσότερο τα μεγάλα αστικά κέντρα. Βέβαια, και το βάρος της κρίσης το έχουν πληρώσει περισσότερο τα μεγάλα αστικά κέντρα. Έτσι, για να εξηγούμαστε. Τώρα, η εξασφάλιση της πληρωμής μισθών και συντάξεων του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα είναι στις δυνατότητες της ελληνικής οικονομίας, ακόμα και με το χάλι στο οποίο την έχουν φέρει 5 χρόνια μνημονίων. Αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι αν μετά μπορεί να ισορροπήσει και να ξαναρχίσει να έχει μια αναπτυξιακή τροχιά προς όφελος του λαού και της χώρας αυτή τη φορά, και όχι προς όφελος των πατρόνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χρυσοκάνθαρων της ελληνικής ολιγαρχίας, που περί άλλα τη βάζουν και άλλα είναι τα συμφέροντά τους. Κύριε Μαυρουδέ, είναι πάντα η ευχάριστη συζήτηση μαζί σας, πρέπει να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εγώ ευχαριστώ για την... Είναι μεγάλη μας χαρά. Καλό σας απόγευμα, καλή συνέχεια. Να είστε καλά.